Αν θέλετε να φτιάξετε μόνοι σας τον υπολογιστή σας, είσαστε στο σωστό βίντεο. Αυτός εδώ πέρα είναι ένας πλήρης βήμα προς βήμα οδηγός, όχι μόνο για την κατασκευή του υπολογιστή, αλλά και για τις ρυθμίσεις, καθώς το PC Build είναι μόνο το πρώτο κομμάτι. Οπότε επίσης θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε και να εγκαταστήσετε το λογισμικό του Windows, λήψη και εγκατάσταση των drivers και κάποιες ρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν στο τέλος στο BIOS για να λειτουργεί ο υπολογιστής τέλεια. Ξεκινώντας να πω πως αν φοβάστε μήπως χαλάσετε κάτι στη διαδικασία ή αν ο υπολογιστής σας δεν ξεκινάει στο τέλος καθόλου, θέλω να σας πω δεν έχετε να φοβάστε και τίποτα, δεν είναι τίποτα τρομερό και εγώ δεν ήξερα, είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα σας καθοδηγήσω βήμα προς βήμα, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα και μην φρικάρετε εάν τα κομμάτια που έχετε διαλέξει εσείς ή θέλετε να διαλέξετε δεν μοιάζουν με αυτά που έχω εγώ, γιατί πάνω κάτω η διαδικασία είναι ίδια. Ακόμα δηλαδή και αν έχετε διαλέξει άλλον επεξεργαστή, εγώ θα πάω με τον AMD, αν έχετε διαλέξει π.χ. Intel, δεν θα έχετε κάποιο πρόβλημα, η διαδικασία είναι παρόμοια. Βέβαια, αν αποφασίσετε να φτιάξετε τον ίδιο υπολογιστή με αυτόν που έχω φτιάξει εγώ, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω links από το Scrooge για όλα τα πράγματα. Πριν ξεκινήσω τον οδηγό, θεωρώ σημαντικό να πούμε δύο κουβέντες για το κάθε εξάρτημα και το τι κάνει, ώστε να έχουμε μια ιδέα και να γίνει η διαδικασία πιο εύκολη. Όλοι λοιπόν οι υπολογιστές αποτελούνται από 7 κύρια κομμάτια και θα ξεκινήσω με την CPU, γνωστή και ως κεντρική μονάδα επεξεργασίας ή απλά επεξεργαστή. Είναι κάτι σαν τον εγκέφαλο, βασικό εξάρτημα φυσικά που είναι υπεύθυνο για την επεξεργασία και την εκτέλεση των εντολών στα υπόλοιπα στοιχεία της κατασκευής. Η CPU κουμπώνει πάνω στη μητρική πλακέτα, η οποία μητρική πλακέτα είναι ένα άλλο στοιχείο που απαιτείται από τον υπολογιστή. Η μητρική πλακέτα συνδέει τα εξαρτήματα μαζί σε ένα σημείο και τους επιτρέπει να επικοινωνούν μεταξύ τους. Έρχεται σε διάφορα μεγέθη, από το μικροσκοπικό mini ITX μέχρι το εκτεταμένο ATX. Η μητρική πλακέτα έρχεται επίσης σε διαφορετικούς τύπους υποδοχών και chipset. Στη συνέχεια του βίντεο θα σας πω περισσότερα γι' αυτό. Το επόμενο είναι η μνήμη, μιας και κάθε υπολογιστής χρειάζεται να έχει τουλάχιστον ένα ραβδί RAM για να λειτουργήσει. Η μνήμη RAM είναι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία για τον προσδιορισμό της απόδοσης του συστήματος. Δίνει στις εφαρμογές ένα μέρος για βραχυπρόθεσμη αποθήκευση και εκτός από τη χωρητικότητα, η συχνότητα της μνήμης είναι σημαντική. Θέλουμε να τσεκάρουμε επίσης τι συχνότητες υποστηρίζει για τη RAM η μητρική μας πλακέτα, μιας και δεν κάνει κάποιο νόημα να εγκαταστήσει κανείς μεγαλύτερες συχνότητες από αυτές που υποστηρίζονται από τη μητρική πλακέτα. Αλλά σε γενικές γραμμές θέλουμε να πάρουμε μνήμες οι οποίες είναι τουλάχιστον 3200 MHz με το CL στο 16. Όσο μικρότερο το CL, τόσο το καλύτερο. Εγώ διάλεξα αυτές εδώ πέρα οι οποίες είναι στα 3600 MHz και 18 CL. Δεν τις συνιστώ για να είμαι ειλικρινής, αλλά δεν είχα άλλη επιλογή. Βέβαια, με αυτά τα νούμερα θα μπορώ να παίξω ουσιαστικά ό,τι θέλω από παιχνίδια και εάν θέλει κάποιος να κάνει ακόμα πιο βαριά χρήση, π.χ. επεξεργασία βίντεο ή οποιοδήποτε άλλο απαιτητικό πρόγραμμα, τότε θα ήταν πολύ καλή ιδέα να επενδύσει σε περισσότερη μνήμη. Επίσης, θα ήταν καλό να έχει κάποιος κατά νου ότι εάν αποφασίσετε να κάνετε μελλοντική αναβάθμιση στις μνήμες RAM, καλό είναι να πάρουμε ακριβώς τις ίδιες RAM και να μην έχουμε διαφορετικές για να αποφεύγονται κάποιες δυσλειτουργίες. Ένα από τα πιο κλασικά λάθη που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να μην ενεργοποιήσει το XMP στο BIOS και να μην εκμεταλλευτεί με αυτόν τον τρόπο την πλήρη ταχύτητα της μνήμης. Εάν θέλετε να ελέγξετε και να δείτε από μόνοι σας εάν η μνήμη σας λειτουργεί με την πλήρη ταχύτητα, πατήστε στην επιφάνεια εργασίας Ctrl-Alt-Delete, Task Manager, πηγαίνετε στην καρτέλα Performance, κάντε κλικ στη μνήμη και ελέγξτε την ταχύτητά της. Αν δεν είναι η σωστή ταχύτητα, πρέπει να μεταβείτε στο BIOS και να το κάνετε χειροκίνητα. Θα σας δείξω πώς να το κάνετε στο τέλος του βίντεο. Το επόμενο κομμάτι είναι ο CPU Cooler ή αλλιώς η ψύκτρα του επεξεργαστή. Πολλοί επεξεργαστές έρχονται με μία ψύκτρα μαζί. Ωστόσο, αν ο επεξεργαστής που διαλέξατε δεν έχει, τότε απαιτείται η ξεχωριστή αγορά της. Προσωπικά χρησιμοποιώ ψύκτρες της Be Quiet με την οποία συνεργάζομαι. Έχει πολλές επιλογές και στο σημερινό PC Build θα βάλω τη μεγαλύτερη υδρόψυξη τους. Το είπα. Το επόμενο κομμάτι είναι η κάρτα γραφικών, η GPU. Πάρα πολύ απλά θα λέγαμε ότι είναι αυτή που παρέχει τα γραφικά στον υπολογιστή. Η κάρτα γραφικών επίσης καθορίζει το πόσο καλά θα τρέχουν τα παιχνίδια μας. Όσο καλύτερη είναι η κάρτα γραφικών, τόσο υψηλότερα θα είναι και τα καρέα ανά δευτερόλεπτα στο παιχνίδι, τα λεγόμενα FPS. Και όσο υψηλότερα τα FPS, τόσο πιο ομαλά και ρεαλιστικά θα φαίνονται τα παιχνίδια. Η κάρτα γραφικών που θα χρησιμοποιήσω εγώ σε αυτό το PC Build είναι η RX
6700 XT Power Color στα 12 GB RAM. Είναι αερόψυκτη με 3 ανεμιστήρες όπως βλέπετε. Διαθέτει RGB και είναι υπερχρονισμένη από τον κατασκευαστή. Για να πω την αλήθεια, είμαι ξετρελαμένος μαζί της. Το επόμενο κομμάτι είναι το τροφοδοτικό, το οποίο παρέχει ισχύ σε όλα τα εξαρτήματά μας. Η ανεπαρκή τροφοδοσία ρεύματος μπορεί να προκαλέσει πολλά προβλήματα στον υπολογιστή μας, όπως αστάθεια του συστήματος, μεγάλα σφάλματα, έλλειψη δυνατότητας μελλοντικής αναβάθμισης και φυσικά αδυναμία υπερχρονισμού. Σαν κανόνα θα έλεγα ότι μπορούμε να αγοράζουμε τουλάχιστον 100W περισσότερα από ό,τι χρειαζόμαστε για να καλύψουμε και τις μελλοντικές αναβαθμίσεις. Υπάρχουν ειδικές σελίδες όπου μπορείς να βάλεις όλα τα κομμάτια του υπολογιστή σου και να σου πει πόσα watt τροφοδοτικό χρειάζεσαι. Θα σας έχω link στην περιγραφή για ένα τέτοιο site. Επίσης θα ήθελα να πω να μην κάνουμε τσιγκουνιές στο τροφοδοτικό μας, μιας και αν πάει κάτι στραβά με αυτό θα βλάψει και τα υπόλοιπα μέρη του υπολογιστή. Υπάρχουν 3 ειδών τύποι τροφοδοτικών, τα μη αποσπόμενα, τα ημι αποσπόμενα και τα πλήρως αποσπόμενα. Τα τελευταία τροφοδοτικά είναι και τα πιο ακριβά, καθώς όλα τα καλώδια είναι αποσπόμενα και αυτό μας επιτρέπει να συνδέσουμε μόνο τα καλώδια που χρειαζόμαστε για την κατασκευή μας, αποφεύγοντας την ύπαρξη καλωδίων που δεν χρειάζονται. Το επόμενο είναι ο αποθηκευτικός χώρος. Ο υπολογιστής μας χρειάζεται οπωσδήποτε τουλάχιστον μία πηγή αποθήκευσης, όπου θα υπάρχει το λειτουργικό σύστημα. Υπάρχουν επίσης διαφορετικοί τύποι αποθήκευσης. Οι M2 SSDs είναι οι μικρότεροι και συνήθως οι πιο γρήγοροι δίσκοι που κυκλοφορούν, αλλά κοστίζουν και περισσότερα χρήματα. Μετά είναι η παραδοσιακή SSD 2,5 ίντσων και τέλος οι σκληροί δίσκοι. Οι σκληροί δίσκοι είναι πιο αργές, αλλά ταυτόχρονα και πιο φθηνές επιλογές. Συνιστώ να χρησιμοποιούμε τουλάχιστον έναν SSD ως κυρία μονάδα δίσκου, αυτόν δηλαδή που θα χρησιμοποιεί ο υπολογιστής μας για να μπαίνει στην επιφάνεια εργασίας, αλλά και οποιαδήποτε εφαρμογή ή παιχνίδι που θα εγκαθίστανται εκεί θα φορτώνει πιο γρήγορα. Τους κλασικούς σκληρούς δίσκους μπορούμε να τους χρησιμοποιούμε για μαζική αποθήκευση. Το κουτί είναι εκεί που θα υπάρχουν όλα τα πράγματα. Πλέον τα κουτιά δεν είναι όπως ήταν κάποτε. Μπορείς να βρεις πάρα πολύ όμορφα κουτιά με RGB, με γυαλίστα πλάγια, φυσικά υπάρχουν και μεγέθη. Αναλόγως με τα πράγματα που θα βάλουμε μέσα παίρνουμε και το αντίστοιχο κουτί. Εγώ διάλεξα ένα μεγάλο της Be Quiet, το Base 900 Full. Ήθελα την έκδοση με το γυαλί στα πλάγια, αλλά έγινε ένα λάθος και κατέληξα με αυτό. Θα γίνει αλλαγή στο μέλλον, μιας και έχω πάρει τόσα RGB, πρέπει να φαίνονται. Το τελευταίο πράγμα που θα χρειαστούμε είναι ένα στικάκι αποθήκευσης με τουλάχιστον 8 GB χώρο αποθήκευσης. Δεν έχει σημασία από πού θα αγοράσετε τα Windows, αρκεί να είναι η ίδια έκδοση των Windows που θα έχουμε κατεβάσει και στο στικάκι για να τα εγκαταστήσουμε. Υπάρχει μια εξαιρετικά φθηνή επιλογή στο GoDeal24, το οποίο site είναι και ο χορηγός αυτού του βίντεο, με τους οποίους συνεργάζομαι αρκετούς μήνες τώρα. Έχω αγοράσει πολλά κλειδιά από εκεί, χωρίς ποτέ να έχω κάποιο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή τρέχει και μια προσφορά, το Merry Christmas Sales, και με τα κουπόνια που θα σας έχω στην περιγραφή μπορείτε να πάρετε τα Windows 10 Pro με περίπου 7 ευρώ και τα Windows 11 Pro με 18. Όλα αυτά αφότου βάλετε τα κουπόνια που θα σας έχω πάλι στην περιγραφή, προτείνω να κάνουμε τις αγορές πάντα με PayPal και βάζοντας το email μας αμέσως μετά την πληρωμή θα μας έρθει μήνυμα με τον κωδικό ενεργοποίησης των Windows. Θα σας δείξω αναλυτικά τη διαδικασία εγκατάστασης των Windows αργότερα στο βίντεο. Θα ξεκινήσω με τη μητρική πλακέτα. Εγώ διάλεξα μία X570 της ASRock. Είναι η PG Velocita. Η συγκεκριμένη κάνει γύρω στα 300 ευρώ. Είναι λίγο ακριβή, αλλά εάν υπάρχει το budget και μπορείς να διαθέσεις 300 ευρώ για μητρική πλακέτα, αυτή εδώ πέρα μπορεί να είναι μία από τις επιλογές σου. Το θέμα όμως είναι να σιγουρευτείς εάν ταιριάζει με τον επεξεργαστή που έχεις διαλέξει. Άρα το X570 είναι το chipset και το AM4 είναι το socket. Κοιτάζοντας τώρα τα χαρακτηριστικά του επεξεργαστή που διάλεξα και θα βάλω, βλέπω πως και το socket είναι ταιριαστό, αλλά και το chipset συμβατό. Μέσα θα βρούμε και κάποια καλώδια SATA. Θα χρειαστούμε ένα καλώδιο SATA για κάθε συσκευή αποθήκευσης που θα εγκαθίσταται. Στην περίπτωσή μου εγκαθιστώ έναν SSD, οπότε θα χρειαστώ ένα καλώδιο γι' αυτό και θα χρειαστώ και ένα δεύτερο καλώδιο για τον σκληρό δίσκο. Μέσα επίσης θα υπάρχει και η κεραία για το Wi-Fi 6, εσείς βέβαια μπορεί να μην την έχετε. Μια πολύ μικρή βίδα για την εγκατάσταση του M2 SSD, θα σας δείξω παρακάτω. Ένα manual και ένα CD. Άρα αυτό που κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε πολύ προσεκτικά τη μητρική πλακέτα από την αντιστατική σακούλα της και προσεκτικά, χωρίς να αγγίζουμε ούτε το πάνω μέρος της αλλά ούτε και το κάτω της, την τοποθετούμε απαλά, πολύ απαλά
πάνω στο κουτί της. Με αυτόν τον τρόπο θα προστατεύσουμε και την πλακέτα να μην πάθει κάτι, καθώς θα εγκαθιστούμε τον επεξεργαστή και τις μνήμες. Και ουσιαστικά τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την πρώτη εγκατάσταση. Θα ξεκινήσουμε φυσικά με τον επεξεργαστή. Εγώ διάλεξα τον Ryzen 7 3800X. Ανοίγουμε το κουτί και τον βγάζουμε προσεκτικά από την προστατευτική θήκη, κρατώντας τον πάντα από τα πλάγια. Φροντίστε να μην αγγίζετε καθόλου την πάνω επιφάνεια ή το κάτω μέρος του. Αυτές οι ακίδες που υπάρχουν στην κάτω μεριά του επεξεργαστή μπορεί πάρα πολύ εύκολα να λυγίσουν και να το καταστρέψουν. Οι περισσότεροι επεξεργαστές έχουν ένα τρίγωνο στη γωνία. Αυτό δείχνει και την κατεύθυνση που πρέπει να εγκαταστήσουμε τον επεξεργαστή στην υποδοχή της μητρικής πλακέτας. Εδώ βλέπουμε την διαδικασία εγκατάστασης, οπότε πιάνουμε τον επεξεργαστή από τα πλάγια, όπως είπαμε, και εντοπίζουμε το χρυσό τριγωνάκι. Άρα θα ταιριάξω αυτό το τρίγωνο με το τρίγωνο που υπάρχει στην υποδοχή της μητρικής πλακέτας. Αν κοιτάξετε προσεκτικά, υπάρχει ένα τρίγωνο κομμένο στην πάνω αριστερά γωνία της μητρικής. Είναι πάρα πολύ μικρό, αλλά φαίνεται ξεκάθαρα. Άρα βασικά ταιριάζω τα δύο τρίγωνα μεταξύ τους και στη συνέχεια θα πρέπει να σηκώσω το μοχλό προς τα πάνω, κάνοντας πολύ απαλές κινήσεις, μιας και είναι όλα ευαίσθητα, και ενώ κρατάω την CPU από τα πλάγια θα το αφήσω απλά να πέσει στη θέση του. Δεν χρειάζεται να αγγίξετε την επιφάνεια του επεξεργαστή, δεν χρειάζεται να βάλετε καμία δύναμη προσπαθώντας να τον τοποθετήσετε, απλά πρέπει να τον αφήσετε και να κουμπώσει μόνος του με την βοήθεια της βαρύτητας. Πριν τον ασφαλίσετε, ελέγξτε και τις 4 πλευρές της CPU και βεβαιωθείτε ότι έχει τοποθετηθεί πλήρως στην υποδοχή. Τώρα, αν όλα είναι εντάξει, χαμηλώνουμε πολύ απαλά τον μοχλό προς τα κάτω, κλειδώνοντας έτσι την CPU στη θέση της, και μόλις κάναμε εγκατάσταση τον επεξεργαστή μας. Μπράβο μας! Τώρα είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση της μνήμης RAM. Οι περισσότερες μητρικές πλακέτες έχουν 4 υποδοχές. Εάν τοποθετείτε 4 μνήμες, τότε μπορείτε απλώς να γεμίσετε όλες τις υποδοχές, αλλά εάν τοποθετείτε 2, τότε πρέπει να τις εγκαταστήσετε στις σωστές θέσεις. Οι περισσότερες πλακέτες θα έχουν ένα διάγραμμα με την ένδειξη για το πού ακριβώς στη μητρική πλακέτα πρέπει να τις βάλετε, αλλά αν αυτή η ένδειξη δεν υπάρχει, μπορείτε να βρείτε το σχεδιάγραμμα στο εγχειρίδιο χρήσης. Στην περίπτωσή μας βάζω 2 μνήμες, οπότε θα καταλάβω την δεύτερη και την τέταρτη υποδοχή και θα το κάνω ανοίγοντας τις πλαστικές ασφάλειας και θα βρω ένα κενό που έχει κάθε μνήμη κάπου στη μέση. Θα προσπαθήσω αυτό το κενό να το ευθυγραμμίσω με την εγκοπή που έχει πάνω στη μητρική. Όταν θα έχουμε τον σωστό προσανατολισμό, πιέζουμε την RAM προς τα κάτω και εκείνη θα κουμπώσει στη θέση της και οι ασφάλειες θα κλείσουν από μόνες του. Βεβαιωνόμαστε ότι όλα τα sticks είναι σωστά τοποθετημένα, γιατί εάν δεν τα βάλουμε σωστά, ο υπολογιστής δεν θα ξεκινήσει καν. Επόμενο βήμα, προχωράμε στην εγκατάσταση του M2 SSD. Αν δεν εγκαθιστάτε κανέναν στον υπολογιστή σας, μπορείτε να μεταβείτε στην επόμενη ενότητα. Οι περισσότερες μητρικές πλακέτες θα έχουν μία ή και περισσότερες υποδοχές M2. Θα χρειαστούμε αυτές εδώ πέρα τις μικροσκοπικές βίδες που συνοδεύουν τη μητρική μας πλακέτα. Ξεβιδώνουμε το κάλυμα από την υποδοχή της M2 και αν κοιτάξετε προσεκτικά στην υποδοχή, μπορείτε να δείτε μια εγκοπή, η οποία είναι πολύ παρόμοια με τα memory stick που μόλις εγκαταστήσαμε. Θα ευθυγραμμίσουμε αυτή την εγκοπή με το κενό στον M2 SSD για να έχουμε τον σωστό προσανατολισμό. Απλά εισάγουμε τον M2 και το σπρώχνουμε προς τα μέσα. Το άλλο άκρο απλά το σπρώχνουμε προς τα κάτω και βιδώνουμε τη μικρή βίδα όπως βλέπετε. Φροντίστε να ξεκολλήσετε το πλαστικό από το θερμικό μαξιλαράκι πριν το τοποθετήσετε και όλα είναι έτοιμα. Στο επόμενο βήμα θα εγκαταστήσω την ψύκτρα. Αντί για την ψύκτρα που έχετε με τον επεξεργαστή, θα βάλω αυτήν εδώ την υδρόψυξη της Be Quiet, είναι η ναυαρχίδα τους. Μέσα στο κουτί υπάρχουν αυτές οι σακούλες με τα αξεσουάρ. Θα πρέπει να βρείτε την σακούλα με την ετικέτα του επεξεργαστή και του τύπου της υποδοχής σας. Είναι πάρα πολύ εύκολο να καταλάβετε ποια σακούλα θα χρειαστείτε, μιας και απ' έξω γράφει ακριβώς τις πληροφορίες που θέλουμε. Υπάρχουν ψύκτρες που έχουν προεγκαταστημένη τη θερμική πάστα και δεν χρειάζεται να βάλουμε εμείς, αλλά αυτό δεν συμβαίνει στην περίπτωσή μας, όπως βλέπετε. Πάνω στη μητρική υπάρχουν αυτά τα δύο πλαστικά στηρίγματα, τα οποία πρέπει να αφαιρέσουμε και στη θέση τους θα τοποθετήσουμε τα στηρίγματα από το προηγούμενο σακουλάκι που είδαμε. Προς το παρόν μπορούμε να αφήσουμε την ψύκτρα στην άκρη. Θα προχωρήσουμε στην εγκατάσταση της μητρικής πλακέτας πάνω στο κουτί, αφαιρώντας το δεξί κάλυμα του υπολογιστή μας και
τραβώντας έξω το κουτάκι ή τη τσάντα που έχει όλες τις βίδες της εγκατάστασης. Όλα τα αξεσουάρ που θα χρειαστούμε βρίσκονται εκεί μέσα. Συνήθως βρίσκεται σε κάποιο χάρτινο κουτάκι κάτω δεξιά. Θα χρειαστούμε να βγάλουμε τις βίδες εγκατάστασης της μητρικής πλακέτας. Γράφουν πάνω στην ετικέτα, αλλά εάν δεν το κάνουν, μοιάζουν κάπως έτσι. Θα χρειαστούμε μία βίδα για κάθε τρύπα της μητρικής πλακέτας, ο αριθμός των οποίων εξαρτάται από το μέγεθος που έχει η πλακέτα μας. Όπως μπορείτε να δείτε, η μητρική μου έχει 9 τρύπες, επομένως θα χρειαστώ και 9 βίδες. Και πριν κάνουμε την εγκατάσταση, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το κουτί έχει όλα τα stand-offs. Στις περισσότερες περιπτώσεις, τα stand-offs είναι ήδη προεγκαταστημένα, αλλά αν δεν είναι, πρέπει να τις φορέσετε μόνοι σας. Μοιάζουν κάπως έτσι. Θα χρειαστείτε ένα για κάθε τρύπα στη μητρική πλακέτα, επειδή αυτά τα stand-offs είναι αυτά στα οποία ασφαλίζεται η μητρική πλακέτα. Μόλις εγκατασταθούν τα stand-offs στα σωστά σημεία, είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε τη μητρική μας πλακέτα. Βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε πλαγιάσει το κουτί σε κάποια επίπεδη επιφάνεια στο γραφείο μας. Πιάνουμε τη μητρική πλακέτα από τα πλάγια και την χαμηλώνουμε απαλά στο κουτί. Η ασπίδα στο πίσω μέρος πρέπει να μπαίνει πρώτη, φροντίζουμε να την ευθυγραμμίσουμε και να βρούμε όλες τις τρύπες της μητρικής με τις οπές που έχει στο κουτί. Μόλις το κάνουμε αυτό, μπορούμε να ξεκινήσουμε να βιδώνουμε. Στη συνέχεια πρέπει να καταλάβουμε τη διαμόρφωση του ανεμιστήρα του υπολογιστή μας. Πρέπει δηλαδή να ξέρουμε τον προσανατολισμό τους. Ένας εμπειρικός κανόνας εδώ είναι ότι πρέπει πάντα να έχουμε μια ουδέτερη πίεση, και ουδέτερη πίεση σημαίνει ότι η πίεση του αέρα που μπαίνει στο κουτί είναι ίση με την πίεση του αέρα που βγαίνει. Άρα συνήθως αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ίση ποσότητα ανεμιστήρων εισαγωγής και εξαγωγής. Μπορούμε να θυμόμαστε πάντα αυτόν τον όρο. Η μούρη ενός ανεμιστήρα ρουφάει τον αέρα και το πίσω μέρος του τον βγάζει. Άρα, αν έχετε π.χ. 6 ανεμιστήρες, πρέπει οι 3 να βάζουν αέρα μέσα στο κουτί και οι 3 να βγάζουν. Τώρα, εγώ θα το κάνω λίγο λάθος εδώ πέρα, επειδή σε μια εβδομάδα θα αλλάξω το κουτί, γιατί όπως σας είπα έγινε ένα λάθος και μου ήρθε άλλο κουτί, αλλά γενικότερα να ακολουθήσετε αυτόν τον κανόνα. Εγώ, όπως βλέπετε, θα βάλω τη ψύχτρα, το σώμα δηλαδή, από την πάνω μεριά, και εάν θα χρειαστεί να εφαρμόσουμε θερμική πάστα, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή για να το κάνουμε. Έχω δει και να την πασαλίφουν, αλλά εγώ προτιμώ απλά να βάλω λίγο στον επεξεργαστή και μετά την ώρα που το σφίγγω, αυτή από την πίεση θα πάει εκεί που πρέπει. Μετά σφίγγουμε ομοιόμορφα και ουσιαστικά είμαστε έτοιμοι. Το επόμενο που θα τοποθετήσουμε είναι το τροφοδοτικό. Άρα, ανοίγοντας το κουτί, θα βρούμε το σώμα και τα καλώδια. Όπως βλέπετε, το τροφοδοτικό μου είναι με τα καλώδια αποσπόμενα. Θα κοιτάξω εντάχει ποια θα χρειαστώ. Σίγουρα θα χρειαστώ το κύριο καλώδιο τροφοδοσίας. Επίσης θα χρειαστώ το 24πινο καλώδιο που παρέχει ισχύ σε ολόκληρη την πλακέτα, στη μητρική πλακέτα μας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο καλώδιο, επομένως είναι και λίγο δύσκολο να το μπερδέψετε. Το επόμενο καλώδιο που θα χρειαστώ είναι το EPS, που στέλνει ρεύμα στην υποδοχή της CPU. Κάθε μητρική πλακέτα έχει τουλάχιστον μία υποδοχή EPS 8πινη. Θα χρειαστώ επίσης ένα καλώδιο PCI που παρέχει ρεύμα στην κάρτα γραφικών. Το τροφοδοτικό έρχεται πάντα με τουλάχιστον ένα από αυτά τα καλώδια και συνήθως χωρίζεται σε δύο καλώδια των 8 pin. Για να μάθετε πόσα θα χρειαστείτε για την κάρτα σας, θα πρέπει να εντοπίσετε την υποδοχή PCI και να μετρήσετε τον αριθμό των οπών που έχει. Όπως μπορείτε να δείτε, η δική μου έχει δύο υποδοχές από 8 ακίδες η κάθε μία, άρα συνολικά 16. Θα χρειαστώ επίσης και μια υποδοχή SATA για κάθε SSD και σκληρό δίσκο που θα βάλω στον υπολογιστή. Συνήθως ένα καλώδιο είναι αρκετό, αφού έχει 3 ή 4 βίσματα SATA. Μετά θα συνδέσω αυτά τα καλώδια πάνω στο τροφοδοτικό. Θα υπάρχουν ετικέτες ακριβώς δίπλα στις υποδοχές, ώστε να ξέρετε πού να συνδέσετε το κάθε καλώδιο. Δεν μπορείτε να κάνετε λάθος, γιατί το κάθε καλώδιο είναι ξεχωριστό. Συνδέονται με έναν μοναδικό τρόπο. Πρώτα θα ξεκινήσω με το πιο εύκολο, το καλώδιο ATX με τα 24 pins. Χωρίζεται σε δύο ξεχωριστές υποδοχές. Βεβαιώνομαι ότι το κλιπ είναι στραμμένο προς την σωστή μεριά. Υπάρχει ιοπή στο τροφοδοτικό. Συνέχεια τα καλώδια EPS, η μεριά που γράφει CPU μπαίνει στη μητρική πλακέτα και η άλλη πλευρά συνδέεται στο τροφοδοτικό. Αυτό το καλώδιο μπαίνει στην υποδοχή με την ένδειξη CPU είτε EPS κτλ. Για κάποιο λόγο ξέχασα τα καλώδια PCI, τα οποία φυσικά μπαίνουν δίπλα στην ένδειξη PCI στο τροφοδοτικό, και σε λίγο θα σας δείξω που πάει και το άλλο άκρο. Τα καλώδια τροφοδοσίας Molex και SATA
συνδέονται όλα στο εξάρτημα που φέρει την ένδειξη περιφερειακά ή SATA. Όσον αφορά την εγκατάσταση του τροφοδοτικού, τα περισσότερα τροφοδοτικά βρίσκονται στην πίσω πλευρά του κουτιού. Το κάθε κουτί έχει δικό του τρόπο, ρε παιδί μου, που μπαίνει το τροφοδοτικό. Εμένα εδώ πέρα έχει αυτό το σίδερο, το οποίο πρέπει να το βγάλω και να το κουμπώσω εκεί. Το σημαντικό θέμα είναι ότι ο ανεμιστήρας του τροφοδοτικού πρέπει να είναι στραμμένος προς τον εξαερισμό της θήκης. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, η αεραγωγή είναι στο κάτω μέρος, οπότε θα τοποθετήσω το τροφοδοτικό με το ανεμιστηράκι προς τα κάτω. Προτού εγκαταστήσουμε τον σκληρό δίσκο, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ποια καλώδια χρειαζόμαστε και πώς θα τα συνδέσουμε. Άρα, αρχικά, ο σκληρός δίσκος συνδέεται από την πίσω μεριά και τα καλώδια που χρειαζόμαστε είναι δύο SATA. Το ένα μικρό, στη μικρή θύρα, και το άλλο το μεγάλο. Το μεγάλο SATA είναι αυτό που θα έρθει από το τροφοδοτικό και θα δώσει το ρεύμα, και το μικρό καλώδιο SATA, το οποίο βρήκαμε μέσα στο κουτί της μητρικής, θα φύγει από τον σκληρό και θα πάει στη θύρα της μητρικής πλακέτας, εδώ πίσω. Και αφού τον συνδέσαμε, είμαστε έτοιμοι να τον εγκαταστήσουμε μέσα στο κουτί, άρα τον βάζουμε μέσα σε αυτή τη θήκη. Είναι σαν ένα σιρταράκι στο οποίο βιδώνουμε τον σκληρό δίσκο και τον τοποθετούμε μέσα στο κουτί. Η εγκατάσταση του SSD είναι σχεδόν ίδια με τον σκληρό δίσκο. Πλέον τα κουτιά έχουν τουλάχιστον μία θήκη για SSD δίσκους, κάπου στα πλάγια είναι ή από την πίσω μεριά, άρα πάλι το μεγάλο SATA για την τροφοδοσία μπαίνει στη μεγάλη θήκη και ένα μικρό SATA φεύγει από τον SSD και πηγαίνει πάλι στη μητρική πλακέτα. Βιδώνουμε την ειδική θήκη και είναι έτοιμος. Πριν εγκαταστήσουμε την κάρτα γραφικών, θα πρέπει να αφιερώσουμε λίγο χρόνο και να συνδέσουμε τα υπόλοιπα καλώδια. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα καλώδια τα οποία είναι πάνω στο κουτί. Αυτά είναι συνήθως ομαδοποιημένα στο πίσω μέρος του υπολογιστή. Θα λύνουμε και ξεκινάμε ένα-ένα να τα συνδέουμε. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ πέρα, το οποίο έχει μια μπλε άκρη. Είναι το καλώδιο για τις θύρες USB 3 στο μπροστινό μέρος του κουτιού, και αν το κουτί σας δεν έχει θύρες USB 3, δεν θα υπάρχει ούτε αυτό το καλώδιο. Όμως, αν υπάρχει, θα πρέπει να το συνδέσουμε στην υποδοχή μητρικής πλακέτας, η οποία θα αναγράφει κιόλας USB 3. Βεβαιωνόμαστε ότι η εγκοπή στην υποδοχή ευθυγραμμίζεται με το κενό από τη θύρα και προσέχουμε, γιατί είναι πάρα πολύ ευαίσθητα και μπορεί να λυγίσουν και να καταστρέψουν το καλώδιο. Το επόμενο καλώδιο είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο έχει γραμμένες τη λέξη USB πάνω του και θα χρειαστεί να το κουμπώσουμε στη μητρική πλακέτα δίπλα στην υποδοχή που γράφει USB. Συνήθως είναι κάπου χαμηλά, στο κάτω μέρος δηλαδή της μητρικής πλακέτας. Το επόμενο καλώδιο είναι πάλι ένα λεπτό, το οποίο έχει την ένδειξη audio, είναι για να συνδέσει τις μπροστινές υποδοχές ήχου 3,5 jack και μικρόφωνο στη μητρική πλακέτα. Το καλώδιο συνδέεται συνήθως στην κάτω αριστερή γωνία και υπάρχει η ένδειξη HD Audio. Βέβαια μπορείτε να δείτε και με το μάτι σας πριν το τοποθετήσετε αν τα pins ταιριάζουν με την υποδοχή. Το τελευταίο από αυτά τα καλώδια που θα συνδέσουμε είναι αυτά εδώ πέρα τα μικροσκοπικά. Μπορεί να έχετε όλα αυτά που βλέπετε που έχω και εγώ, ή μπορεί να έχετε και μερικά από αυτά, εξαρτάται. Θα σας έχω ένα διάγραμμα για να μπορείτε να το βλέπετε για πρόσθετη βοήθεια. Ουσιαστικά ακολουθούμε ό,τι γράφει εδώ πέρα και δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Απλά το μόνο που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι τα γράμματα από τα καλώδια πρέπει να κοιτάνε την κάτω μεριά. Δηλαδή οι λέξεις που αναγράφονται στα καλώδια πρέπει να είναι στραμμένες προς τα κάτω. Και αφού κάνουμε όλα αυτά, είμαστε έτοιμοι να συνδέσουμε και τα υπόλοιπα καλώδια από το τροφοδοτικό μας και θα ξεκινήσουμε με το μεγαλύτερο καλώδιο, το οποίο είναι το 24πινο, το οποίο είναι αρκετά προφανές ότι δίνει ρεύμα σε όλη τη μητρική πλακέτα. Είναι η μόνη μεγάλη υποδοχή, δεν μπορείτε να τον μπερδέψετε. Βρίσκεται συχνά στη δεξιά πλευρά και πρέπει να βεβαιωθούμε ότι η πλευρά του κλιπ του καλωδίου είναι στραμμένη προς τα δεξιά για να μπορεί να κλειδώσει. Είναι πολύ σημαντικό να βεβαιωθούμε στο τέλος ότι έχει τοποθετηθεί πλήρως και έχει κουμπώσει καλά. Γιατί μου έχει συμβεί να μην το έχω κουμπώσει καλά και να μην ξέρω γιατί δεν ανοίγει ο υπολογιστής. Στη συνέχεια έχουμε τα καλώδια EPS, άρα παίρνουμε το καλώδιο που φέρει την ένδειξη CPU και το συνδέουμε στην υποδοχή 8 pins, η οποία είναι φυσικά πάνω στην μητρική πλακέτα, και ουσιαστικά αυτό είναι. Υπάρχει μόνο ένα καλώδιο, το τελευταίο που πρέπει να βάλουμε στην κάρτα γραφικών,
την οποία θα τοποθετήσουμε τώρα αμέσως. Αρχικά θα βεβαιωθούμε ότι εγκαθιστούμε την κάρτα γραφικών στην υψηλότερη υποδοχή στη μητρική πλακέτα. Αυτό γιατί καμιά φορά υπάρχουν δύο υποδοχές και όσο πιο ψηλά τη βάλεις, τόσο το καλύτερο. Από την πίσω μεριά του κουτιού θα αφαιρέσουμε τα στηρίγματα για να μπορούμε να βιδώσουμε εκεί την κάρτα. Εξαρτάται το πάχος της κάρτας σας, αλλά εγώ π.χ. ξεβιδώνω 2 και μου είναι αρκετές. Πιάνουμε την κάρτα γραφικών από το κάτω μέρος προσεκτικά και τη φέρνουμε απαλά κοντά στην υποδοχή PCI. Φέρνω την κάρτα πολύ κοντά στην υποδοχή PCI και την σπρώχνω προς τα μέσα μέχρι να ακουστεί ένα κλακ. Με το ένα χέρι λοιπόν κρατάω την κάρτα και με το άλλο σφίγγω από την πίσω μεριά για να την σταθεροποιήσω. Τέλος, είμαστε έτοιμοι να συνδέσουμε και τα καλώδια της κάρτας, γιατί θα χρειαστεί να παίρνει ρεύμα. Είναι τα καλώδια με την ένδειξη PCI. Οι ακίδες που υπάρχουν στην κάρτα σας πρέπει να ταιριάζουν με τα καλώδια PCI που συνδέεται. Όπως μπορείτε να δείτε, εγώ έχω 2 υποδοχές 8 ακίδων, επομένως θα συνδέσω 2 καλώδια PCI 8 ακίδων, σύνολο 16, και μόλις το κάνουμε αυτό, ουσιαστικά τελειώσαμε. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να μην ήταν πολύ δύσκολο. Είπα ότι τελειώσαμε. Ναι, δεν τελειώσαμε, γιατί πρέπει να βάλουμε και τα Windows, αλλά και να ενεργοποιήσουμε το προφίλ XMP από το BIOS. Βέβαια, εάν θέλετε, μπορείτε να προσπαθήσετε να ανοίξετε τον υπολογιστή σας για να δείτε εάν όλα λειτουργούν σωστά, και εάν πάρει μπρος, μπορείτε να τον ξανακλείσετε πατώντας για μερικά δευτερόλεπτα το κουμπί εκκίνησης. Θα συνδέσουμε ένα πληκτρολόγιο, ένα ποντίκι και μια οθόνη ώστε να περάσουμε το λογισμικό. Αυτό που κάνουμε είναι να πάμε σε έναν άλλον υπολογιστή για να έχουμε πρόσβαση στο ίντερνετ. Βάζουμε μέσα το USB στικάκι, το οποίο σας είπα στην αρχή του βίντεο, που πρέπει να είναι τουλάχιστον 8 GB σε αποθηκευτικό χώρο, και πηγαίνουμε στην επίσημη σελίδα λήψης εργαλείου της Microsoft. Θα σας έχω link κάτω στην περιγραφή. Εκεί θα μας ρωτήσει τι θέλουμε να κάνουμε. Αν θέλουμε να εγκαταστήσουμε τα Windows 10 π.χ., πατάμε άμεση λήψη αρχείου και ουσιαστικά κατεβαίνει ένα πάρα πολύ μικρό αρχιάκι, το οποίο το τρέχουμε, μας ρωτάει πού θέλουμε να κατεβάσουμε το εργαλείο αυτό, διαλέγουμε το USB stick μας, πατάμε Next και ξεκινάει η διαδικασία. Αυτή η διαδικασία θα πάρει λίγη ώρα, 5 με 10 λεπτά. Στην αρχή θα το κατεβάσει και μετά θα το εγκαταστήσει, και μόλις τελειώσει αυτή η διαδικασία παίρνουμε αυτό το στικάκι και το βάζουμε στον υπολογιστή μας για να το τρέξουμε. Όταν βάλουμε το USB stick αυτό στον νέο υπολογιστή μας και τον ξεκινήσουμε, θα προσπαθήσει να τον μπουτάρει, οπότε για μήνυμα θα μας βγάλει αυτό που φαίνεται εδώ πέρα και ουσιαστικά θα μας ρωτήσει αν θέλουμε να εγκαταστήσουμε τα Windows και ποια Windows θέλουμε να βάλουμε. Εγώ διάλεξα τα Windows 10 Pro και δεν χρειάζεται να βάλουμε από τώρα το κλειδί, μπορούμε να κάνουμε skip αυτό το βήμα και να ενεργοποιήσουμε τα Windows αργότερα, αφού έχουμε κάνει αγορά το αντίστοιχο κλειδί. Όταν θα τελειώσει όλη η διαδικασία και βρεθείτε στην επιφάνεια εργασίας των Windows, το επόμενο βήμα είναι να κατεβάσουμε τα σωστά drivers και να ενεργοποιήσουμε το XMP. Ανοίγουμε λοιπόν τον Chrome και γράφουμε το μοντέλο της μητρικής μας κάρτας, πηγαίνουμε στο επίσημο site τους και πατάμε στην κατηγορία Downloads. Από εκεί μπορούμε να διαλέξουμε και το λειτουργικό σύστημα. Εγώ έβαλα τα Windows 10 64-bit και κατεβάζουμε τους οδηγούς. Οι οδηγοί αυτοί είναι συμπιεσμένα αρχεία, οπότε πατάμε δεξί κλικ πάνω τους όταν κατέβουν και επιλέγουμε αποσυμπίεση. Μετά θα δημιουργηθούν νέα αρχεία, τα οποία μπορούμε να κάνουμε εγκατάσταση. Ίσως το σύστημα μας ζητήσει να κάνουμε και επανακίνηση μερικές φορές, μπορείτε να το κάνετε στο τέλος μια και καλή. Μετά θα πάμε και θα κατεβάσουμε το Auto Detect πρόγραμμα της AMD, θα τον εγκαταστήσουμε και θα τον τρέξουμε, ο οποίος από μόνος του θα ανακαλύψει όλα τα hardware που έχει ο υπολογιστής μας και θα τα αναβαθμίσει αυτόματα. Αν η κάρτα που χρησιμοποιείς είναι τη Nvidia, θα πρέπει να πας στο site τους και να κατεβάσεις το αντίστοιχο GeForce Experience. Αφού τα κάνουμε όλα αυτά, είμαστε έτοιμοι να ενεργοποιήσουμε και το XMP, πράγμα το οποίο θα δώσει τη δυνατότητα στις μνήμες μας να έχουν τη μεγαλύτερη συχνότητα που μπορούν, και αυτό γενικότερα θα έχει μια θετική επίδραση, πάρα πολύ θετική επίδραση στην απόδοση του υπολογιστή μας. Αυτό φυσικά θα γίνει μέσα από το BIOS. Για να μπούμε στο BIOS κάνουμε επανακίνηση στον υπολογιστή και την ώρα που φορτώνει πατάμε διαδοχικά το κουμπί Delete. Μόλις μπούμε στο BIOS θα πρέπει να πάμε και να ψάξουμε την καρτέλα που λέγεται Tweaker ή Overclocking και εκεί να βρούμε τη ρύθμιση η οποία αναγράφεται ως Extreme Memory Profile ή XMP. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το ενεργοποιήσουμε και να το αφήσουμε στο Profile 1. Μόλις τελειώσουμε πατάμε F10, σώζουμε τις αλλαγές και βγαίνουμε. Θα καταλάβουμε αν το XMP ενεργοποιήθηκε ή όχι πατώντας το Ctrl-Alt-Delete και τσεκάροντας πάλι τη συχνότητα της RAM.
Όπως βλέπετε έγινε 3600 σε μένα, οπότε μια χαρά. Για την ενεργοποίηση των Windows πατάμε κάτω αριστερά και γράφουμε Activation. Στο πλαίσιο που γράφει Product Key βάζεις το κλειδί που σου έχουν στείλει μέσω του email που έδειξα στην αρχή του βίντεο. Πατάς Next και όλα είναι έτοιμα. Αν σε βοήθησε το βίντεο, κάνε ένα like και άφησε ένα σχόλιο, μιας και μου πήρε περίπου 2 εβδομάδες για να φτιάξω όλο αυτό το βίντεο. Βασικά λέω ψέματα, 2 μέρες μου πήρε.